Φαντάσου μια κοινωνία που δεν χτίζει τείχη παντού, αλλά χτίζει δίκτυα, πλοία, εμπόριο, τελετουργίες και παλάτια που μοιάζουν με διοικητικά κέντρα μιας θαλασσοκρατορίας. Και μετά, μέσα σε λίγες γενιές, το σύστημα αυτό αλλάζει ριζικά. Ο μινωικός πολιτισμός δεν εξαφανίζεται σαν να τον κατάπιε η γη, αλλά κάτι σπάει. Το ερώτημα είναι, τι ακριβώς? Βρισκόμαστε στην Κρήτη και στο Αιγαίο στην εποχή του Χαλκού. Η Κρήτη είναι κόμβος, ανάμεσα στην ηπειρωτική Ελλάδα, την Κύπρο, τη Μικρά Ασία και την Αίγυπτο. Σε έναν κόσμο όπου οι θάλασσες είναι οι λεωφόροι της εποχής, όποιος ελέγχει διαδρομές, ελέγχει πλούτο, πληροφορία και κύρος. Η καρδιά του συστήματος είναι τα ανάκτορα. Κνωσσός, Φεστός, Μάλια, Ζάκρος. Δεν είναι μόνο κατοικίες. Είναι αποθήκες, εργαστήρια, κέντρα διανομής, χώροι τελετών. Φαντάσου ένα σύστημα όπου προϊόντα συγκεντρώνονται, καταγράφονται, αποθηκεύονται και αναδιανέμονται. Η εξουσία δεν φαίνεται πάντα ως στρατός. Φαίνεται ως οργάνωση. Ποιος ελέγχει τους πόρους, ποιος ελέγχει το κύρος, ποιος ελέγχει το ιερό. Οι μινωίτες δεν είναι απομονωμένοι. Αντίθετα, συνδέονται. Κεραμική, μέταλλα, υφάσματα, τεχνικές και αισθητικοί ταξιδεύουν. Όσο λειτουργεί το δίκτυο, το σύστημα ευημερεί. Παλάτια, τέχνη, σύμβολα, τελετουργίες. Αλλά τα δίκτυα έχουν ένα ρίσκο. Όταν διακοπούν, η κρίση μεταδίδεται γρήγορα, όπως σήμερα, όταν σπάει μια αλυσίδα εφοδιασμού. Κάποια στιγμή βλέπουμε σημάδια καταστροφών και ανακατασκευών. Σεισμοί στο Αιγαίο δεν είναι σπάνιοι. Μπορεί να προκαλέσουν ζημιές σε κτίρια, αποθήκες, υποδομές. Και υπάρχει και το μεγάλο δεύτερο γεγονός που όλοι συζητούν. Η έκρηξη της θύρας στη Σαντορίνη. Μια τεράστια ηφαιστειακή έκρηξη που θα μπορούσε να επηρεάσει θάλασσες, λιμάνια, καλλιέργειες και εμπόριο. Όμως εδώ χρειάζεται προσοχή. Άλλο μεγάλο γεγονός και άλλο μοναδική αιτία. Πρώτη εκδοχή, φυσικές καταστροφές. Σεισμοί και ηφαιστειακά γεγονότα μπορούν να χτυπήσουν κέντρα εξουσίας και να απαιτήσουν τεράστιους πόρους για αποκατάσταση. Αν χτυπηθεί επανειλημμένα το διοικητικό κέντρο, η λειτουργία του δικτύου παραλύει. Δεύτερη εκδοχή, εσωτερική κρίση. Όταν ένα παλατιακό σύστημα βασίζεται σε κεντρική διαχείριση, μια περίοδος πίεσης μπορεί να φέρει κοινωνικές εντάσεις, ανταγωνισμούς, αλλαγές συμμαχιών, μετατόπιση ισχύως από περιοχή σε περιοχή. Δεν χρειάζεται εμφύλιος για να αλλάξει ένα σύστημα, αρκεί να αλλάξει ποιος ελέγχει τις αποθήκες και τις διαδρομές. Τρίτη εκδοχή, αλλαγή γεωπολιτικής ισορροπίας. Μικηναϊκή επέκταση. Στην ηπειρωτική Ελλάδα, οι Μικηναίοι ανεβαίνουν. Ένα νέο σύστημα ισχύως εμφανίζεται στο Αιγαίο. Αν οι μινώιτες είναι εξαρτημένοι από δίκτυα, μια μετατόπιση ελέγχου σε λιμάνια και κόμβους μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Σε αυτό το σενάριο, η πτώση δεν είναι εξαφάνιση πληθυσμού, είναι αλλαγή κέντρου εξουσίας. Βέβαιο είναι ότι ο μινωικός κόσμος υπήρξε τεράστια δύναμη δικτύων και οργάνωσης. Βέβαιο είναι επίσης ότι υπήρξαν καταστροφές και μια μεγάλη μεταβολή στο σύστημα. Αυτό που παραμένει ανοιχτό είναι το μείγμα. Πόσο έπαιξε ρόλο η φύση, πόσο η οικονομία, πόσο η πολιτική και οι ανταγωνισμοί. Ίσως η αλήθεια είναι πιο ανθρώπινη. Όχι ένα γεγονός, αλλά μια αλυσίδα γεγονότων. Κι αν μια θαλασσοκρατορία πέφτει όταν σπάει το δίκτυό της, τότε ποια ήταν η επόμενη δύναμη που πήρε τη θέση της στο Αιγαίο? Στο επόμενο επεισόδιο, Μικηναίοι, η άνοδος των ανακτόρων και της πολεμικής μηχανής.